Θα μείνουμε στο θέμα, κυρίες και κύριοι. Βεβαίως θα κουβεντιάσουμε και περισσότερα για την πολιτική ζωή και τις εξελίξεις μέχρι και τις εκλογές, καθώς ήδη είμαστε σε προεκλογική περίοδο. Όμως έχει ενδιαφέρον, καθώς οι καλεσμένοι μας είναι από την πολιτική ζωή, από το πολιτικό προσωπικό της περιοχής. Μιλάμε για την βουλεύτρια της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης, την κυρία Παρασκευή Βριζίδου, την οποία καλωσορίζουμε εδώ στο στούντιο της τηλεόρασης του Flash. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Καλησπέρα, χρόνια πολλά σε εσάς, στους τηλεθεατές σας, σε όλο τον κόσμο. Θέλω να πάρω τη σκητάλη από εκεί που μείναμε, με την συνάντηση και ημών με ύψιλον των βουλευτών με τον Δήμαρχο Κοζάνης για την μετεγκατάσταση και τα προβλήματα που έχει της Ποντοκόμης. Από το ρεπορτάζ αντιληφθήκαμε, αν είναι σωστό θέλω να με διορθώσετε ή να το επιβεβαιώσετε, έχουμε σύσσωμη την απόφαση, την συνένεση, την γνώμη, την ταύτιση απόψεων ότι εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα και πρέπει να λυθεί. Ακριβώς έτσι είναι τα πράγματα και με δεδομένο ότι η περιοχή βιώνει διάφορες καταστάσεις οι οποίες δεν είναι και οι ευκολότερες σε συνδυασμό με τις παγκόσμιες κρίσεις που αντιμετωπίζουν όλοι οι πολίτες και της Ευρώπης αλλά και παγκοσμίως. Εδώ έχουμε και άλλα προβλήματα. Επομένως, κάποια από αυτά, τα οποία μπορούμε να διαχειριστούμε με γρήγορο τρόπο, θα πρέπει να το πράξουμε για να μην δυσκολεύουμε ούτε τους κατοίκους ούτε την τοπική κοινωνία. Και πράγματι, στο θέμα της Ποντοκόμης έχουμε κάποια ζητήματα που έχουν να κάνουν με τους πυλώνες, που έχουν να κάνουν με την προετοιμασία του χώρου υποδοχής και βέβαια την πίεση που ασκείται για να φύγουν οι κάτοικοι από τον χώρο εκείνο, ενώ δεν έχει τακτοποιηθεί ο καινούριος χώρος που θα πάνε. Επομένως, χρειάζεται μια σύσσωμη οργάνωση και βέβαια ξεκάθαρα να τεθούν τα θέματα και οι αρμόδιοι να πάρουν τις αποφάσεις, βέβαια όπως είναι η ΔΕΗ, αλλά θα μας βοηθήσει και το Υπουργείο. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε πίσω την ημερομηνία αυτή της πίεσης των κατοίκων να αδειάσουν τον οικισμό. Γιατί αυτό δεν μπορεί να συμβεί αφού δεν είναι ο καινούριος χώρος έτοιμος. Έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Άρα η 1η Μαρτίου που υπάρχει μια ημερομηνία που η ΔΕΗ έχει προσφύγει, νομίζω ότι πρέπει να πάει παραπίσω. Ακριβώς αυτό είναι το θέμα και βέβαια οι κάτοικοι και ο Δήμος προφανώς το έχει συζητήσει με τη ΔΕΗ. Αλλά έχουμε συγκεντρωθεί και όλοι οι βουλευτές, ο Περιφερειάρχης και βέβαια θα συζητηθεί και με εκπροσώπους του Υπουργείου, με τον ίδιο τον Υπουργό, όπου θα πρέπει να αντιληφθεί και η ΔΕΗ και όσοι θα αποφασίσουν προς αυτή την κατεύθυνση ότι εδώ δεν είναι ένα αίτημα παράτασης, αλλά είναι μια αναγκαία λύση η οποία πρέπει να γίνει, διότι τα πράγματα οδηγούνται σε αδιέξοδο. Και βέβαια είναι και το ελάχιστο που πρέπει να κάνουμε στους κατοίκους, γιατί παρότι υπάρχουν οι αποζημιώσεις ή παρότι υπάρχουν ανταποδοτικά, μια μετεγκατάσταση είναι μια ταλαιπωρία, μια οδυνηρή κατάσταση. Ήδη η μετάβαση και η όλη φυσιογνωμία της περιοχής δεν εγγυάται και θέσεις εργασίας στη ΔΕΗ διαβίου. Ως εκ τούτου λοιπόν, τουλάχιστον κάποια ζητήματα που είναι επί του παρόντος θα πρέπει να λύνονται άμεσα. Και μάλλον αυτή η βιασύνη για να ακαινωθεί ο οικισμός νομίζω ότι είναι κάτι πολύ βιαστικό και μπορεί αμή τι άλλο να αναβληθεί για κάποιο διάστημα. Σαφέστατα, προφανώς, ο καθένας κάνοντας τη δουλειά του έχει τον προγραμματισμό του και στοχεύει στο πρώτο βήμα, στο δεύτερο, στο τρίτο. Όμως δεν είναι τα πράγματα ένα-δύο, αλλά είναι συνολικά, έχουν να κάνουν με ανθρώπους, έχουν να κάνουν με επιλογές, με λύσεις, με το χρόνο, με τα έργα. Ως εκ τούτου λοιπόν πρέπει όλα να συνυπολογίζονται και να παίρνετε μία απόφαση προς το συμφέρον της κοινωνίας. Να πάμε λίγο στην πολιτική ζωή. Λόγω και των ημερών, προφανώς έχετε βγει, το κάνετε άλλωστε. Κάθε φορά που έχετε ευκαιρία, έχετε βγει, έχετε συνομιλήσει, έχετε παραβρεθεί σε εκδηλώσεις. Τι εισπράτεται από τους πολίτες? Υπάρχει αυτή η δυσαρέσκεια που εμείς οι δημοσιογράφοι, υπερβάλλοντας ενδεχομένως ή κάνοντας κριτική στην εκάστοτε εξουσία, λέμε ότι βιώνει δύσκολα ο λαός, οι πολίτες? Οι πολίτες και ο κάθε κλάδος ξεχωριστά οφείλει να βάζει στο τραπέζι τα ζητήματα που απασχολούν, καθώς επίσης και να πιέζει και να διεκδικεί. Διότι βέβαια, αν δεν τεθούν κάποια θέματα, δεν θα μπορέσουν να λυθούν. Και επειδή και τα δεδομένα και οι παροχές είναι περιορισμένες, ο καθένας προσπαθεί να επιχειρηματολογήσει, τουλάχιστον να εκθέσει
τα δικά του δεδομένα που θεωρεί ότι είναι τέτοια που πρέπει να τύχει καλύτερη στήριξη. Έτσι λοιπόν φαίνεται στα πλαίσια της διεκδίκησης ένα κλίμα, ας το πούμε, προβληματισμού. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι οι πολίτες παράλληλα, μέσα από τα λεγόμενά τους, δεν φαίνεται ότι δεν έχουν αντιληφθεί τι έχει γίνει μέχρι τώρα. Ότι περάσαμε κρίσεις στις οποίες στάθηκε δίπλα μια κυβέρνηση και προσπάθησε με κάθε τρόπο και το έκανε πράξη να βοηθήσει, έτσι ώστε να μην έχουμε αρνητικές καταστάσεις. Ότι όλοι οι τομείς είχαν την αναγκαία βοήθεια και στήριξη. Και βέβαια εκείνο το οποίο συζητάμε και τώρα είναι ένα ζήτημα στους ελεύθερους επαγγελματίες, όπου στη δική μας περιοχή περιμένουμε μέσα στον Ιανουάριο και περιμένουμε άμεσα να γίνει και πιέζουμε προς αυτή την κατεύθυνση η επιδότηση των επιχειρήσεων που είπαμε ότι οι πολύ μικρές θα είναι γύρω στα 1.500, μέσω όρο 3.000 με 5.000 για να αντιμετωπίσουν και το χειμώνα και τα καύσιμα και γενικώς τις δυσκολίες. Από εκεί και πέρα οι αγρότες έχουν τα δικά τους ζητήματα, ο ΕΛΓΑ ανταποκρίθηκε ως ένα βαθμό, είχαμε και κάποιες εξαιρέσεις που δεν περιλαμβάνονταν στον ΕΛΓΑ και αποζημιώθηκαν οι κάτοικοι. Έχουμε πάλι καινούργια ζητήματα, δεν μπόρεσαν να πουληθούν παραδείγματος χάρη τα μήλα. Όλα αυτά συζητιούνται καθημερινά το Υπουργείο, και το Υπουργείο, τώρα επειδή λέτε για τα μήλα, το Υπουργείο είπε στην Αγία, okay, αλλά εμείς τώρα πρέπει πάλι να είμαστε γίνει από πίσω. Και σε εμάς. Θα γίνει και σε εμάς. Έτσι είχε προηγηθεί και με τα παγωμένα, σε άλλο, όχι ακριβώς το ίδιο, αλλά νομίζω ότι και το δικό μας θα πάρει το δρόμο του. Πάντως περνάνε δύσκολα οι αγρότες, γιατί έχουν το κόστος παραγωγής, έχουν και αυτές τις δυσκολίες να βρουν αγορές. Έγινε και ο πόλεμος, είναι και το θέμα με την Αίγυπτο. Χρειάζονται στήριξη, αν μη τι άλλο. Υπάρχουν κάποιοι κλάδοι που θέλουν ιδιαίτερη στήριξη. Όπως σας είπα, συζητώντας συνέχεια με τους επαγγελματίες, τους επιχειρηματίες, τα μικρά μαγαζιά και τα μεγαλύτερα, και αυτοί έχουν τεράστιο πρόβλημα, γιατί όλη αυτή η πορεία και με την ενεργειακή κρίση πριν με τον κορονοϊό δεν μπορούν εύκολα να επανέλθουν στην προτεραία κατάσταση. Οι αγρότες, βέβαια, είναι πάντα η αβεβαιότητα. Δεν ξέρουν πού θα οδηγηθούν τα πράγματα, είναι οι κακοκαιρίες, είναι πράγματα που περιλαμβάνονται μέσα στον ΕΛΓΑ, κάποια που δεν περιλαμβάνονται. Αλλά εάν υποστεί κάποιος ζημία, η αποζημίωση δεν είναι επαρκής για να του καλύψει την παραγωγή πλήρως. Δηλαδή, έτσι κι αλλιώς έχει υποστεί ζημία, απλώς προσπαθεί αυτή να ισορροπηθεί κατά μία έννοια για να συνεχίσει την επόμενη χρονιά. Έχουμε θέματα, έχουμε ζητήματα. Έχουμε επίσης η ανεργία εξακολουθεί να είναι μεγάλη. Υπήρξε μια βοήθεια με τα προγράμματα μέσω του ΕΕΔ και πολλές επιχειρήσεις αξιοποιούν. Αλλά περιμένουμε άμεσα να προχωρήσουν οι πραγματικές θέσεις εργασίας που θα διασφαλίσουν για μεγάλα διαστήματα καλούς μισθούς και καλές δουλειές για να μείνει ο κόσμος εδώ. Προεκλογική περίοδος τώρα, μια και είστε και βουλευτής του κυβερνώντος κόμματος, μήπως έχετε κάποια ιδιαίτερη πληροφόρηση για το χρόνο των εκλογών? Είναι στο τραπέζι δημοσιογραφικά, καθημερινά μας απασχολεί και στη δημόσια Κοιτάξτε. Κουβέντα. Εάν το ήξερα εγώ θα το ξέρετε κι εσείς, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι κάπως θα είχε συζητηθεί και θα είχε μαθευτεί. Και εμείς πρόβλεψη κάνουμε. Εντάξει, φαίνεται μία εκδοχή να είναι αρχές Απριλίου και η άλλη εκδοχή αρχές Μαΐου, μέσα σε αυτό το 40ήμερο. Πάντως χρειάζεται και να ξέρει κανείς καλά και τις ημερομηνίες, τις Κυριακές, αλλά και τα όσα έχουμε ως υποχρέωση, γιατί δεν πρέπει να διαταραχθεί η περίοδος του Πάσχα, δεν πρέπει να διαταραχθεί η περίοδος των πανελλαδικών εξετάσεων. Είναι και λίγο, αν πάμε πολύ προς το καλοκαίρι, θα έχουμε και ζητήματα με τον τουρισμό. Είναι ένα δύσκολο σταυρόλεξο. Ακριβώς υπάρχουν αυτές οι τρεις περιορισμοί, ας το πούμε κατά μία έννοια, που κάνουν εύκολο το σταυρόλεξο και αντιλαμβάνεσαι περίπου πού θα πάει. Δηλαδή ξέρουμε ότι δεν μπορεί να είναι λίγο πριν, δεν ξέρουμε λίγο μετά, είναι κάπου στα ενδιάμεσα χρονικά διαστήματα. Και έτσι κι αλλιώς θεωρώ ότι το διάστημα που θα ακολουθήσει είναι περίπου στους τρεις μήνες, τρεις και κάτι μήνες. Εντάξει, δεν είναι. Προβληματίζεσαι όταν παίζει ένας χρόνος, ένα εξάμεινο. Τώρα αυτό είναι θέμα ημερών. Οπότε είμαστε προσανατολισμένοι για την άνοιξη. Να κλείσουμε με το διακύδευμα. Ποιο είναι το διακύδευμα για την Παρασκευή Βρυζίδου? Τι είναι αυτό που ενδεχομένως έχει ως στόχο να πετύχει? Καταρχήν
για να νιώσει ότι... ικανοποίηση σε ό,τι αφορά την παρουσία στα βουλευτικά έδρα. Στα βουλευτικά. Καταρχήν, κάνουμε μία αξιολόγηση όλη μας της πορείας μας σε αυτή τη θέση που μας τίμησε ο κόσμος. Η μεγαλύτερη ευθύνη είναι να ανταποκριθείς στις προσδοκίες του κόσμου και να ακούς ότι άξιζε τον κόπο ο αγώνας, η στήριξη και η εκλογή. Μέσα από αυτή την πορεία, εμένα με ικανοποιεί ως ένα βαθμό ότι λόγω του ότι ήμουν σε αυτή τη θέση, αλλά κυρίως γιατί υπήρχε και διάθεση από τον Πρωθυπουργό και τα αρμόδια Υπουργεία, μπορέσαμε και σταθήκαμε δίπλα στα άτομα με αναπηρία, στις ευπαθείς ομάδες, στους οικονομικά ασθενέστερους, γενικότερα σε μια ομάδα ανθρώπων, σε μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων, οι οποίοι βρισκόταν πολύ συχνά σε αδιέξοδο ή περνούσαν δύσκολες διαδικασίες για να βρουν ένα αποκούμπι. Επίσης, θεωρώ ότι είναι σημαντικό ότι στο θέμα της υγείας, της παιδείας, υπήρξε μέρημνα με γενναίες μεταρρυθμίσεις, οι οποίες δίνουν μια προοπτική στη νέα γενιά, οι συνεργασίες με τα πανεπιστήμια. Πολύ σημαντικό, πολύ πολύ σημαντικό για μένα και θεωρώ και για τους πολίτες είναι ότι η χώρα έγινε ισχυρή όπως της ταιριάζει, διότι το να είσαι περήφανος και να μιλάς με αυτοπεποίθηση και να μην ανέχεσαι του γείτονα τις παραβιάσεις ή τις προκλήσεις, είναι και αυτό ένα βήμα το οποίο επετεύχθη με πολύ αγώνα, διατέθηκαν χρήματα από τον προϋπολογισμό, υπήρξε καλός σχεδιασμός και έτσι τώρα μπορούμε να μιλάμε με αυτοπεποίθηση για την ειρήνη και να αναχαιτίζουμε οποιαδήποτε κακόβουλη σκέψη ενάντια μας. Αυτό λοιπόν δίνει μια ασφάλεια στον κόσμο και παράλληλα η οικονομική πορεία της χώρας δημιουργεί και ασφάλεια στους επενδυτές. Και επίσης, και αυτό είναι μια πολύ μεγάλη ικανοποίηση, για το πώς μιλάνε έξω στα κέντρα των αποφάσεων των μεγάλων των επενδυτικών στην Ευρώπη για μας, πώς έρχονται επενδύσεις και μένουν και εμπιστεύονται. Αλλά αυτό δεν είναι τυχαίο. Νιώθουν μια ασφάλεια, νιώθουν μια σταθερότητα και βέβαια και αυτοί επιθυμούν να συνεχιστεί αυτή η σταθερότητα. Εγώ προσωπικά είμαι δίπλα στους πολίτες, όπως ήμουν όλο αυτό το διάστημα και αυτό το τελευταίο. Θέλω να έρθω ακόμη πιο κοντά με την έννοια της ενημέρωσης και εγώ να δω εάν κάποια πράγματα έχουν παραλυφθεί και να ενημερώσω τι έχω κάνει μέχρι τώρα. Και βέβαια ο στόχος και η βούληση και η επιθυμία είναι ο κόσμος να βρεθεί και πάλι δίπλα μου και να μπορέσουμε να δώσουμε από κοινού ένα αγώνα για να συνεχίσουμε σε αυτή την πορεία που ξεκινήσαμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ.